Γεια σας! Θέλω να ξεκινήσω αυτό το βίντεο ευχαριστώντας όλους εσάς που μπήκατε στη διαδικασία να δείτε το πρώτο μου βίντεο και ακόμα περισσότερο εσάς που μπήκατε στη διαδικασία να μου στείλετε την ανατροφοδότησή σας, που ήταν για μένα πάρα πολύ σημαντική και για να κινητοποιηθώ για αυτή τη διαδικασία με τα βίντεο, αλλά με βοηθήσατε και να οργανωθώ περισσότερο. Ελπίζω να φανεί το αποτέλεσμα σε αυτό το βίντεο, που σήμερα έχω αποφασίσει να μιλήσουμε για το θέμα της χαράς. Είναι ένα θέμα το οποίο στην ψυχοθεραπεία δεν μας απασχολεί συχνά, με την έννοια του ότι μπορεί να προκαλεί μια αμηχανία ακόμα και σε εμάς τους ίδιους τους θεραπευτές, γιατί δεν ξέρουμε πώς να σταθούμε απέναντι στη χαρά των θεραπευόμενών μας, καθώς δεν ξέρουμε, αισθανόμαστε ότι δεν έχουμε κάτι να προσφέρουμε. Έχουμε συνηθίσει να ακούμε προβλήματα και δυσκολίες και να είμαστε χρήσιμοι ανακουφίζοντας τον πόνο και τη δυσκολία των ανθρώπων, οπότε το θέμα της χαράς μπορεί πολύ συχνά να μας κάνει να αισθανόμαστε αρκετά αμήχανοι. Βέβαια, το πιο συχνό που βλέπουμε είναι το θέμα της χαράς να δυσκολεύει τους θεραπευόμενούς μας να το μοιραστούν μαζί μας, είτε γιατί όταν αισθάνονται ότι είναι καλά θεωρούν ότι δεν έχουν ανάγκη τη θεραπεία ή τα πράγματα τα οποία τους κάνουν χαρούμενους δεν έχουν ανάγκη να τα συζητήσουν στη θεραπεία τους εφόσον είναι καλά, είτε γιατί όταν είναι χαρούμενος κάποιος μπορεί να φοβάται ότι η θεραπεία, ο θεραπευτής του με κάποιο τρόπο σκαλίζοντας θα του πάρει αυτή τη χαρά. Οπότε εκεί μπορούμε να δούμε και μια αντίσταση στη θεραπεία, μια αναβολή στη θεραπεία από την πλευρά των θεραπευομένων. Επίσης ένα θέμα το οποίο δεν είναι και τόσο φανερό και με το οποίο έτσι ήρθα πιο συνειδητά σε επαφή πριν λίγες μέρες σε μια εκπαίδευση που ήμουνα με έναν αγαπημένο δάσκαλο και θεραπευτή, ήταν το γεγονός το ότι οι θεραπευόμενοι μπορεί να μην αντέχουν ή να μην εμπιστεύονται τους χαρούμενους θεραπευτές. Μοιράστηκε μαζί μας ο εκπαιδευτής μας μια εμπειρία του από μια ομάδα εκπαιδευομένων, όπου ένας εκπαιδευόμενος έφερε ένα θέμα να δουλέψει και όταν φάνηκε ότι υπάρχει αντίσταση από την πλευρά του, αυτό που εκμυστηρεύτηκε στον θεραπευτή ήταν ότι δεν τον εμπιστεύεται επειδή δεν τον θεωρεί σοβαρό θεραπευτή. Και ο λόγος που δεν το θεωρεί σοβαρό θεραπευτή είναι γιατί εκείνος τραγουδάει στα διαλύματα. Επομένως σκέφτομαι ότι και ένας χαρούμενος θεραπευτής μπορεί πολλές φορές να δημιουργεί υποψίες στους θεραπευόμενους ότι δεν είναι πολύ σοβαρός, δεν είναι πολύ αξιόπιστος. Το θέμα όμως είναι πώς καταλήγουμε να μην εμπιστευόμαστε τη χαρά ως συναίσθημα, ποιες είναι αυτές οι εμπειρίες στη ζωή μας που μπορεί να μας οδηγούν σε μια δυσκολία με αυτό το συναίσθημα, παρόλο που έχουμε την τάση να το χαρακτηρίζουμε ως ένα θετικό συναίσθημα. Κάτι με το οποίο εγώ διαφωνώ, την κατηγοριοποίηση δηλαδή των συναισθημάτων μας σε θετικά και αρνητικά, και η χαρά είναι ένα παράδειγμα γι' αυτό, γιατί για πάρα πολλούς ανθρώπους η χαρά μπορεί να είναι ένα πραγματικά δύσκολο συναίσθημα. Σκέφτομαι έτσι ότι ένας βασικός λόγος που μας διακόπτει την επαφή μας με τη χαρά έρχεται από το μακρινό μας παρελθόν και από την αρχή της ζωής μας. Ο Φρόιντ μιλούσε πολύ για την αρχή της ειδονής. Είναι η ανάγκη μας για απόλαυση, για ικανοποίηση των επιθυμιών μας, που έρχεται μαζί με την έναρξη της ζωής μας. Ένα βρέφος όταν γεννιέται ουσιαστικά έρχεται με την αρχή της ζωής ως κάτι που καλύπτει όλη του την ύπαρξη. Ένα βρέφος δηλαδή πάντα κινείται προς την ικανοποίηση των αναγκών του και προς την απόλαυση. Όταν όμως εμείς οι ίδιοι χαρακτηρίζουμε έναν άνθρωπο χειριστικό ή πονηρό, ακριβώς επειδή αυτό που αναζητάει είναι η επαφή με την απόλαυση και τη χαρά και την ικανοποίηση των αναγκών του, σκεφτείτε τι προβολές κάνουμε και τι ετικέτες βάζουμε
στα παιδιά ακόμα από την περίοδο της βρεφικής ηλικίας. Αυτός ο σχολιασμός λοιπόν δημιουργεί έναν αρνητικό συσχετισμό ανάμεσα στο συναίσθημα της χαράς, της ικανοποίησης, της απόλαυσης και το πώς πρέπει να είμαστε στον κόσμο. Όταν έγινα μαμά, παρατήρησα ότι αυτό μπορεί να συμβεί με πάρα πολύ απλούς τρόπους. Πώς μπορούμε να διακόπτουμε τη χαρά των παιδιών μας χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε, χωρίς να έχουμε καν επίγνωση και να μην είναι καθόλου αυτή η ανάγκη μας ή ο στόχος μας. Για παράδειγμα, είχα παρατηρήσει ότι συνέβαινε αυτό κάποιες φορές με τον άντρα μου, που όταν η μικρή μας κόρη έπαιζε και ήταν χαρούμενη, εκείνος μπορεί εκείνη την ώρα να τη ζητούσε να κάνει κάτι που έπρεπε να κάνει, όπως για παράδειγμα να πάει να πλύνει τα δόντια της, να βάλει τις πιζάμες της, να μαζέψει τα παιχνίδια της, οτιδήποτε το που ουσιαστικά μπορεί να έδινε το μήνυμα στο παιδί ότι δεν είναι ok τώρα που εσύ παίζεις και είσαι χαρούμενη και εγώ έρχομαι να σου διακόψω αυτή τη χαρά με ένα πρέπει που προηγείται από αυτό που εσύ κάνεις. Σίγουρα δεν ήταν κάτι που ο άντρας μου έκανε συνειδητά και όταν το συζητήσαμε και το παρατηρήσαμε περισσότερο, προσπαθήσαμε να μην συσχετίζεται το παιχνίδι της με οτιδήποτε άλλο και να φροντίζουμε να τελειώνει το παιχνίδι για να κάνει κάτι άλλο ή να την ενημερώνουμε ότι σιγά σιγά θα πρέπει να ετοιμαστείς κτλ. Χωρίς να είναι μια απέτηση από την πλευρά μας να σταματήσει αυτό που κάνει και που την κάνει και της δίνει χαρά για να ανταποκριθεί στις δικές μας ανάγκες. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι μέσα στο γονεϊκό ρόλο ή σε οποιονδήποτε ρόλο έχουμε σε άλλες σχέσεις της ζωής μας δεν θα προκύψουν στιγμές που θα διακόψουμε τη χαρά ή θα δώσουμε αυτό το μήνυμα ή θα υπάρχουν άλλες προτεραιότητες που θα πρέπει να ανταποκριθεί ο άνθρωπος που είναι απέναντί μας, αλλά είναι πολύ σημαντικό να έχουμε επίγνωση του τι κάνουμε, να μπορέσουμε να το ακούσουμε όταν μας έρχεται από την άλλη πλευρά και επίσης να μην είναι κάτι το οποίο επαναλαμβάνεται συνεχώς, χωρίς ίσως καν να το καταλαβαίνουμε. Αυτές είναι έτσι λίγες σκέψεις για τη χαρά που είχα ανάγκη να μοιραστώ μαζί σας. Ελπίζω να τις βρείτε και εσείς χρήσιμες. Και επίσης θα χαρώ πάρα πολύ να μοιραστείτε μαζί μου την ανάγκη σας για το τι άλλο ίσως θα θέλατε να ακούσετε σε επόμενα βιντεάκια από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.